Η OpenAI ανακοίνωσε μια νέα μηχανή αναζήτησης, το SearchGPT, που βασίζεται στην τεχνητή νοημοσύνη. Η εταιρεία έχει ήδη αρχίσει να δοκιμάζει το SearchGPT, το οποίο θα συνδυάσει την τεχνολογία AI με πληροφορίες από το διαδίκτυο σε πραγματικό χρόνο. Στόχος της εταιρείας είναι να βοηθήσει τους χρήστες να αναζητούν πληροφορίες με τον ίδιο τρόπο που μιλούν στο ChatGPT. Η μηχανή αναζήτησης βρίσκεται επί του παρόντος σε πρώιμη δοκιμή, αλλά η OpenAI σχεδιάζει να ενσωματώσει τα εργαλεία στο ChatGPT στο μέλλον. Με το SearchGPT, η OpenAI αυξάνει τον ανταγωνισμό και ετοιμάζεται να χτυπήσει άμεσα την Google, η οποία κυριαρχεί στην αγορά διαδικτυακής αναζήτησης. Με τη νέα μηχανή αναζήτησης, οι χρήστες θα μπορούν να κάνουν ερωτήσεις σε φυσική γλώσσα, όπως μιλούν στο ChatGPT, και θα λαμβάνουν απαντήσεις. Με βάση αυτές τις απαντήσεις, θα μπορούν να κάνουν επιπλέον ερωτήσεις. Ωστόσο, σε αντίθεση με το ChatGPT, το οποίο συχνά βασίζεται σε παλαιότερα δεδομένα για τη δημιουργία των απαντήσεών του, το SearchGPT θα παρέχει ενημερωμένες πληροφορίες με συνδέσμους σε αξιόπιστες πηγές. Το εργαλείο θα εμφανίζει επίσης μία πλαϊνή γραμμή με πρόσθετους συνδέσμους προς σχετικές πληροφορίες. Πιστεύουμε ότι ενισχύοντας τις δυνατότητες συνομιλίας των μοντέλων μας με πληροφορίες διαδικτύου σε πραγματικό χρόνο, η έβρεση αυτού που ψάχνετε μπορεί να είναι ταχύτερη και ευκολότερη, λέει η OpenAI. Πριν από 2 μήνες περίπου, η Google είχε αρχίσει να εμφανίζει περιλήψεις που δημιουργούνταν μέσω AI στην κορυφή ορισμένων σελίδων αποτελεσμάτων αναζήτησης. Η Google απέσυρε γρήγορα τη δυνατότητα αφού παρήχε ψευδείς και σε ορισμένες περιπτώσεις εντελώς παράλογες πληροφορίες. Η κυκλοφορία του εργαλείου της Google προκάλεσε επίσης αντιδράσεις σε ορισμένους εκδότες ειδήσεων, οι οποίοι ανησυχούσαν ότι οι περιλήψεις AI θα μπορούσαν να επηρεάσουν την επισκεψιμότητά τους. Παρόμοιες ανησυχίες θα μπορούσαν να προκύψουν με τη μηχανή αναζήτησης της OpenAI. Ωστόσο, η OpenAI δήλωσε ότι συνεργάστηκε με εκδότες για να δημιουργήσει το εργαλείο και να τους δώσει επιλογές για να διαχειρίζονται πώς εμφανίζονται στα αποτελέσματα του SearchGPT. Η OpenAI προσπαθεί να προσελκύσει περισσότερους χρήστες με την εισαγωγή αυτής της μηχανής αναζήτησης και την ενσωμάτωση προηγμένων τεχνολογιών τεχνητής νοημοσύνης. Η εταιρεία ελπίζει ότι η μηχανή αναζήτησης της θα προσφέρει πιο ακριβή και σχετική πληροφόρηση, βελτιώνοντας σημαντικά την εμπειρία του χρήστη.